μία νέα εποχή ξεδιπλώνεται στον Πειραιά. Μία πόλη που κάποτε διαμορφώθηκε από την πλούσια ναυτική αλλά και βιομηχανική της ιστορία, μετατρέπεται τώρα σε ένα δυναμικό αστικό κέντρο. Παρουσιάζουμε το Piraeus Gate, μια οραματική ανάπτυξη της DKG Development που επαναπροσδιορίζει την οικιστική, επαγγελματική και ψυχαγωγική διαβίωση στο μεγαλύτερο λιμάνι της Ελλάδας και ένα από τα μεγαλύτερα της Ευρώπης. Στρατηγικά τοποθετημένο στην είσοδο του Πειραιά, το Piraeus Gate συνδυάζει σύγχρονη αρχιτεκτονική, βιωσιμότητα και πράσινους δημόσιους χώρους, διαμορφώνοντας ένα νέο αστικό τοπίο με επιχειρηματικότητα, lifestyle και υψηλό επίπεδο διαβίωσης. Με ένα κτηριολογικό πρόγραμμα που θα ξεπεράσει τα 100.000 τετραγωνικά μέτρα δόμησης, αυτή η εμβληματική ανάπτυξη επαναπροσδιορίζει το αστικό τοπίο, προσφέροντας έναν ολοκληρωμένο τρόπο ζωής. Επιπλωμένα διαμερίσματα για άνετη διαμονή, κομψές κατοικίες, premium επαγγελματικοί χώροι και δυναμικοί εμπορικοί χώροι για μια ζωντανή εμπειρία. Στην ίδια γειτονιά μεταμορφώνουμε ένα παλιό βιομηχανικό κτίριο σε συγκρότημα 170 επιπλωμένων διαμερισμάτων με υπηρεσίες και ανέσεις, ήδη μισθωμένο σε διεθνή φορέα φιλοξενίας. Το εγκαταλελειμμένο εργοστάσιο Αζέλ μεταμορφώνεται σε ζωντανό πράσινο χώρο με σύγχρονες κατοικίες για την ελληνική οικογένεια και όσους θέλουν να ζήσουν το lifestyle του Πειραιά. Το Piraeus Gate έχει σχεδιαστεί με τη βιωσιμότητα ως θεμελιώδη αρχή. Πρόκειται για μια ολοκληρωμένη αστική ανάπτυξη, η οποία, μετά την ολοκλήρωσή της, θα φέρει πιστοποίηση LEED, ενσωματώνοντας σύγχρονες πρακτικές οικολογικού σχεδιασμού που αναβαθμίζουν την ποιότητα της ζωής στην πόλη. Η φύτευση ακάλυπτων χώρων στο έδαφος, στις ταράτσες και τα μπαλκόνια ενισχύει τη βιοποικιλότητα και συμβάλλει στη βελτίωση των μικροκλιματικών συνθηκών, ενώ η εφαρμογή έξυπνων συστημάτων σκίασης, φυσικού αερισμού και ανανεώσιμων πηγών ενέργειας ελαχιστοποιεί το περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Επαναπροσδιορίζοντας την αστική κινητικότητα, το Piraeus Gate ενισχύει τη συνδεσιμότητα σε όλη την πόλη. Με αποκλειστικές πεζοδρομημένες ζώνες, άνετη πρόσβαση σε σημαντικούς συγκοινωνιακούς κόμβους και ενσωματωμένο υπόγειο πάρκινγκ, η ανάπτυξη εξασφαλίζει απρόσκοπτη κίνηση για κατοίκους, επιχειρήσεις και επισκέπτες. Μια πόλη σε μετάβαση, μια πύλη προς το μέλλον. Το Piraeus Gate δεν είναι απλά μια ανάπτυξη, είναι μια κίνηση προς έναν πιο έξυπνο, πιο πράσινο και πιο συνδεδεμένο αστικό τρόπο ζωής. Ο μετασχηματισμός ξεκινά τώρα. Piraeus Gate, το μέλλον, ξεκινά εδώ. Επισκεφτείτε μας στο piraeusgate.com ή προγραμματίστε μια ιδιωτική ξενάγηση.